Για αυτά τα παιδιά και για αυτή την ομάδα ότι είμαι πάρα πολύ περήφανος. Πηγαίνουμε λίγο έτσι, επαναλαμβάνουμε συνεχώς ότι από την πρώτη μέρα της προπόνησης μέχρι και αυτήν εδώ και σε όλες τις προπόνησεις και σε όλους τους αγώνες έχουν δώσει το 100% των δυνάμεών τους και είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος από αυτό. Είναι μια ομάδα και σαν χαρακτήρες και σαν ποδοσφαιριστές μες στο γήπεδο που με κάνει πάντα περήφανο και μου δίνει έτσι μια αισιοδοξία, αλλά και με κάνει στον πάγκο να αισθάνομαι μια ασφάλεια. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ αυτά τα παιδιά για αυτή τη χρονιά. Νομίζω ότι τα πάντα ανήκουν σε αυτούς. Εμείς σαν προπονητές, απλά όλοι οι προπονητές και εγώ προσπάθησα να βάλω ένα λιθαράκι να υπάρχει μια ισορροπία στην ομάδα. Κάποιες φορές τα κατάφερα, κάποιες φορές δεν τα κατάφερα και εγώ με τα δικά μου λάθη και εκείνοι με τα δικά τους. Είχαμε βάλει δύο στόχους, ένα το πρωτάθλημα και ένα το κύπελο. Δεν το καταφέραμε στο πρωτάθλημα, αλλά τουλάχιστον κλείσαμε τη σεζόν με πολύ χαρά. Και το μόνο που έτσι μένει είναι μια τεράστια χαρά και έτσι πάρα πολύ αγάπη και ευγνωμοσύνη για αυτά τα παιδιά που τους έχω μαζί μου κάθε μέρα. Θα ήθελα να πω επίσης ένα μεγάλο ευχαριστώ στον πρόεδρο, τον Αθανάση τον Ψαράκη, στον Γιώργο τον Πεπονάκη, ένα παιδί, γιατί είχαμε μια αλλαγή διοίκηση στη διάρκεια της χρονιάς που μας βοήθησε, και στον Άγγελο τον Φουρλεμάδη, τον αρχηγό της ομάδας, ο οποίος και αυτός πήρε μετά από αυτά τα προβλήματα ενία και μπήκε μπροστά και τρέχει η ομάδα. Επίσης θέλω να πω πολλά συγχαρητήρια σε αυτήν την εξαιρετική ομάδα, το έχω ξαναπεί, του Αγίου Κωνσταντίνου. Είχε μια φοβερή βελτίωση από το τελευταίο μάτσο που παίξαμε μέχρι και σήμερα. Μας έβαλε πάρα πολύ δύσκολα μέσα στον αγωνιστικό χώρο και αξίζει και στον coach και στον βοηθό του και στον πρόεδρο, στη διοίκηση πάρα πολλά συγχαρητήρια. Τέλος, έτσι θέλω για το fair play, γιατί και εμείς έχουμε εξαιρετικό κόσμο, αλλά ο κόσμος του Αγίου σήμερα ήταν εξαιρετικός. Νομίζω ότι αυτή η ομάδα με αυτόν τον κόσμο, με αυτό που παρουσίασε σήμερα, αξίζει πάρα πολλά συγχαρητήρια και ελπίζω να μείνει έτσι ενωμένη για χρόνια. Τέλος, θέλω να δώσω πάρα πολλά συγχαρητήρια στο δικό μας κόσμο που πάντα είναι κοντά και μέσα στο γήπεδο μας και εκτός, και ιδιαίτερα έτσι σε κάποια μάτσα πιο ιδιαίτερα για μας, ότι που έρχεται πάντα και μας ακολουθεί, το αξίζει και αυτή πάρα πολλά συγχαρητήρια. Νομίζω ότι ήταν ένα μάτς που στην αρχή ο coach είχε διαβάσει τον τρόπο που παίζαμε και μας είχε κλείσει τον χώρο του κέντρου και προσπαθήσαμε να βγούμε έτσι λίγο από την άκρη που δεν τα καταφέραμε. Εκεί που πήγε στο πρώτο ημίχρονο νομίζω ήταν ισορροπημένο το μάτς, είχαν και αυτοί οι ευκαιρίες και εμείς. Στο δεύτερο ημίχρονο εκεί που έβαλε τον γκολ ο Άγιος και μείναμε με 10, νομίζω ότι κάποια στιγμή ίσως τα καταφέρναν να παίρνανε έτσι την πρωτοβουλία του αγώνα. Δεν τα καταφέρανε. Εμείς είχαμε κουραστεί, αλλά φάνηκε ότι αυτοί ήταν πιο κουρασμένοι από εμάς. Και νομίζω ότι εκεί κρίθηκε το μάτς, ότι αυτοί ήταν πιο κουρασμένοι από εμάς. Δημιουργήσαμε τις ευκαιρίες, μάλλον τις προϋποθέσεις ευκαιριών, και αυτά τα παιδιά επειδή είναι πολύ έμπειρα και είχαν τις δυνάμεις να τις εκμεταλλευτούν, τις εκμεταλλευτήκαν. Νομίζω ότι να είστε καλά.